Motorcycle Rock Show. Αυτό λοιπόν είναι ένα καινούριο μηχανάκι της QJ Motor. Είναι το 550, είναι γνωστό στην Ελλάδα γιατί υπάρχει πολύ καιρό ως TRK την Benelli. Η QJ είναι η μαμά εταιρεία της Benelli. Η μοτοσυκλέτα είναι από την ίδια γραμμή παραγωγής, το ίδιο πράγμα χοντρά ψηλά μπορώ να πω. Είναι μια αρκετά προσεγμένη μοτοσυκλέτα σχετικά με τα λεφτά που κάνει και είναι μια μοτοσυκλέτα για κάποιον που θέλει να έχει ένα και μοναδικό μηχανάκι. Με αυτό να κυκλοφοράει στην πόλη, με αυτό να πάει τη βολτίτσα του, με αυτό να πάει το μικρό του ταξιδάκι ή το λίγο μεγαλύτερο, να κάνει γενικά τα πάντα με αυτό το μηχανάκι. Είναι αρκετά εξοπλισμένη, έχει σκάρα, έχει βάση για τις πλαϊνές μπαγκαζιέρες, έχει χούφτες, θερμαινόμενα grip, έχει θερμαινόμενη σέλα, έχει πολλά πράγματα, κάγκελα προστασίας, είναι περκέ. Λοιπόν, για αυτό το μηχανάκι σήμερα θα μιλήσουμε με το φίλο μου τον Αντώνη, ο οποίος εκτός ότι έχει την τιμή να με παντρέψει, έχει και την τιμή να τα φέρνει διότι είναι αντιπρόσωπος. Εδώ είμαστε άλλη μια φορά με τον κουμπάρο μου τον Αντώνη. Το μηχανάκι μας το έδωσε αυτός. Τον καταγγέλω γιατί δεν με άφησε να το βάλω στο χώμα καθόλου. Μου είπε μη δώσ' κονίτσα πάνω, δεν κάθομαι να πλένω. Ναι. Τον καταγγέλω. Γιατί όμως? Γιατί? Για δες. Τι λέει εδώ, GT. Pirelli GT. Όχι στο χώμα. Ό,τι έχει ρόδες περνάει από χώμα. Αυτό τι λέει? Adventure. Λοιπόν, αλλά δεν θα σταματήσω σε αυτό γιατί δικό του είναι όχι χώμα. Δεν χαλάμε χατήρια. Η ερώτησή μου είναι η εξής, πολύ σημαντική. Εσύ, Αντώνη, το έβγαλες το μηχανάκι από την κούτα. Είσαι δηλαδή αυτός που το έδεσε το μηχανάκι. Πες μου σε παρακαλώ τις εντυπώσεις σου για την ποιότητα του μηχανακιού αυτού κατά τη διάρκεια που το έδαινες. Είναι πολύ πιο βελτιωμένο από τα προηγούμενα που είχα δέσει πριν από 1,5-2 χρόνια. Είναι πολύ πιο βελτιωμένο. Και φαίνεται και από τη βαφή του πια. Δηλαδή, βλέπεις εδώ η βαφή, κοίτα εδώ. Με μέταλλα. Η βαφή μου άρεσε και εμένα παλιά, αλλά είναι όντως πιο βελτιωμένο. Τα πλαστικά είναι καλύτερα, συμφωνώ μαζί σου. Έχει βελτιωθεί πολύ. Έχουν βάλει ροδελίτσες παντού, έχουν βάλει λαστιχάκια παντού. Το έχουν παλέψει, ρε παιδί. Ναι, είναι καλύτερη η ποιότητά του. Θα συμφωνήσω σε αυτό απόλυτα. Ναι. Οπότε το πρώτο θέμα που έχουμε είναι ότι η ποιότητα του μηχανακιού είναι καλύτερη από αυτή που ήταν πρωτίστως. Λογικό δεν είναι ότι ένα μηχανάκι... Δεν είναι τίποτα λογικό. Δεν υπάρχει τίποτα λογικό. Γιατί εδώ πέρα τα πράγματα στον πλανήτη Γη πηγαίνουν ανάποδα. Δηλαδή ένα παλιό είναι καλύτερο ποιοτικά από ένα καινούριο. Κοίταξε να σου πω κάτι. Ένα μηχανάκι το οποίο αυτό το μηχανάκι στην ουσία σχεδόν αυτούσιο με άλλα brand κτλ. Βγαίνει από το 18. Ναι. Περίπου. Ναι. Ωραία. Δηλαδή θα ήταν μεγάλη βλακία να μην του έχουν βελτιώσει σε σημεία που έχουν διαπιστώσει στα χρόνια αυτά τη φθορά, γιατί ξέρουμε ότι δυστυχώς οι εταιρείες πια το development το κάνουν οι ίδιοι οι ιδιοκτήτες, δεν το κάνουν η ίδια η εταιρεία όπως παλιά, ας πούμε, λέγανε racing and development και όλα αυτά. Οπότε σίγουρα θα πήραν κάποια feedback σε τι σκουριάζει, σε τι τρίζει, σε τι βαράει και τα βελτιώσανε. Και αφού τα βελτιώσανε, δηλαδή καλά το κάνανε, ρε παιδί μου, μπορώ να σου το πω. Ναι, παρόλα αυτά σιδηρά έτσι διακόπτες σε σούπερ μάρκετ. Φίλε, άκου να σου πω. Value of money θα μου πεις. Μπράβο, αυτό πάω να σου πω, ότι φτιάξει ένα καλό μοτεράκι και αυτό κασέτα, έτσι, και αυτό λύνει από κάτω. Ναι. Βάλανε ένα καινούριο οθονάκι που ήταν αυτό το άσπρο, το περίεργο, ξέρεις, με τις βελόνιες, άλλους αρέσει, άλλους δεν αρέσει. Ναι, απλούστατο το οθονάκι, εντάξει, με χαρά, δεν έχω τίποτα να δει. Δηλαδή, και το μηχανάκι το έχουν κατεβάσει στα 6.000. Νομίζω ότι είναι μαζί με τα κάγκελα, βαλίτσο κάγκελα και τέτοια. Καραβάλι of money, ας πούμε.
Ναι, να σημειώσω εδώ πέρα κάτι ότι παλιότερα έχουμε λίγο εσφαλμένη εντύπωση για το value of money. Κάποτε θεωρούσαμε δηλαδή value of money να πάρεις ένα MZ251 γιατί ήταν φτηνό και δεν τρέχει τίποτα που θα έσπαγε σε μία εβδομάδα και θα κόβει το σκελετό. Δεν έτρεχε τίποτα. Αφού ήταν φτηνό, τι έγινε πως έκοψε το σκελετό. Τώρα τα πράγματα στο value of money είναι λίγο διαφορετικά. Δηλαδή, οποιοδήποτε μηχανάκι, ρε παιδί μου, τώρα πια λειτουργεί για ένα χρονικό διάστημα αρκετά μεγάλο. Δεν το αγγίζεις. Οτιδήποτε brand, πιστεύω. Κοίταξε να δεις. Στα συγκεκριμένα, στο έχω ξαναπεί, οι Κινέζοι έχουν ξεκινήσει. Ναι, οτιδήποτε, οποιοδήποτε. Ναι, εγώ σου λέω για τους Κινέζους αυτό που βλέπω και για τους Ινδούς. Ήταν πάντα καλή κατασκευαστή. Ναι, έχουν ξεκινήσει και πάνε σε πεπατημένες κινήσεις. Φτιάχνουν ένα καλό μοτεράκι να αντέχει, να μπορεί να λύνεται, να φτιάχνεται εύκολα. Ένα καλό οπτικά πακέτο πια, γιατί παλιά δεν βλεπόντουσαν, ας πούμε. Έτσι. Και προσπαθεί να σου κόψει τώρα από τη μύτη, να σου κόψει τα διακοπτάκια, ας πούμε. Καταλαβες. Από κάπου πρέπει να βγάλει για να μπορέσει να στο κατεβάσει τα 6.000. Που εντωμεταξύ τα διακοπτάκια, τώρα για να καταλάβεις τώρα κάποια πράγματα, είναι φωτιζόμενα και δεν είναι συνδεμένα. Γιατί δεν είναι συνδεμένα, γιατί δεν το δίνει με φωτιζόμενους διακόπτες, ας πούμε, αυτό το μοντέλο. Το πιασες. Ναι. Δηλαδή, στον τελικό καταναλωτή θα πάει με φωτιζόμενα. Άστο τι θα κάνουμε εμείς. Έτσι. Αλλά σου βάλε θερμενόμενη σελίτσα, σου βάλε θερμενόμενα γκρυπάκια. Την πάλεψε και από εκεί τη δουλειά, ρε παιδί μου. Ναι, όχι, ο εξοπλισμός του είναι καλός. Αλλά θα προτιμούσα πιο πολύ από αρκετά πράγματα να έχει ένα διπλό stand. Ναι, αυτό μην είναι... μου πεις τώρα ότι έχει βάσεις για να βάλεις εσύ διπλό stand, τις είδαμε. Αλλά διπλό stand που το παίρνεις μαζί σου και πηγαίνεις βόλτα, όχι το παίρνεις πίσω στην μπαγκαζιέρα. Είναι ένα θέμα, ναι, συμφωνώ και εγώ. Σήμερα εντάξει. με κυνηγάνε τα κουνούπια πολύ. Αυτό τώρα εντάξει, δεν υπάρχει διπλό stand, έτσι. 189 ευρώ κάνει. Υπάρχει διπλό stand. Αν και έχει και τις βάσεις για το τρίγωνο, ρε παιδί μου, αν θέλει να το σηκώνεις και στο μηχανάκι να κάνεις τη συντήρησή του. Αυτό. Δηλαδή, θέλει να μου πεις τώρα ότι στο ταξίδι που θα πας να το βάλεις να κάνεις μια εργασία. Συμφωνώ. Πάντως τα εργαλεία τα έχει μέσα. Άμα τα έχει. Για να κάνεις την εργασία. Άμα τα έχει, άρα πάρεις ένα τρίγωνο στην πλάτη. Το φοράω κανονικά πίσω, ναι. Το τρίγωνο. Ναι. Εσένα πώς σου φάνηκε? Αυτή γιατί κάθεται κάτω? Αυτή μας κάνει τη λήψη. Τι έχουμε εδώ, παιδιά? Μια απλή μπλε οθονούλα, τη βλέπετε σε κάθε κατάσταση του καιρού όσο σκανεί ο ήλιος. Αριστερά έχει κάτι μπλιμπλικάκια, δεξιά κάτι μπλιμπλικάκια. Ένα κεντρικό στροφόμετρο έχει, πάνω έχει την ένδειξη του ταχύτητας του κυβότιο, έχει το κοντέρ από κάτω, ώρα αριστερά κάτω, trip 1, trip 2 και total κάτω δεξιά. Αριστερά πάνω βενζινόμετρο και δεξιά πάνω θερμοκρασία. Απλό, το απλούστερο που μπορεί να γίνει. Μια χαρά. Value of money πράγματα. Στα τεχνικά, παιδιά, το μηχανάκι δεν το ζωρίσαμε, έχει 0 χιλιόμετρα, το πήραμε στο έδωσε Αντώνης με 0 χιλιόμετρα και είμαστε λίγο low. Έτσι, λοιπόν, ένα τετράχρονο μηχανάκι είναι δικύλινδρο, τον κινητήρα το ξέρουμε, είναι ίδιος με το DRK όπως και όλο το μηχανάκι φυσικά. Είναι με 2 κεντροφόρους επικεφαλής, έχει 4 βαυλίδες στο κίνητρο, είναι 554 κυβικά και αποδίδει 47,6 άλογα στις 7.500 στροφές, ενώ τα NM του είναι 51 στις 5.500 στροφές. Το μηχανάκι δεν βάζει φωτιά στην άσφαλτο ξεκάθαρα. Έχει τη δύναμή του, μπορείς να κινηθείς άνετα με ένα ή δύο άτομα, όσο μακριά θέλεις από την πόλη ή μέσα στην πόλη, μια και καίει μόλις 4,3 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι δεν βάζεις φωτιά στην άσφαλτο. Όχι γιατί η μηχανή είναι αδύναμη, αλλά γιατί το βάρος αυτής της μοτοσυκλέτας είναι 235 κιλά με όλα τα υγρά. Δηλαδή με λάδια, με βενζίνες, με ξύδια, με τα πάντα. Και φυσικά 43 άλογα δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα για να κινήσουν 235 κιλά. Είναι απόλυτα λογικό. Επίσης, να πούμε ότι το μηχανάκι έχει ένα αξιοπρεπέστατο πυρούνι ανάποδο μπροστά, το οποίο είναι απόλυτα λειτουργικό και πολύ καλά φρένα, με τετραπίστονες δαγκάνες στην κάθε πλευρά. Ωραία φρένα, αγνώστου κατασκευαστή, αλλά ωραία φρένα. Το πίσω αμορτισεράκι δουλεύει μια χαρά, ο σκελετός είναι full jet, σκαλίτσα, πολύ ωραίος και πολύ δουλεμένο το ψαλιδάκι. Και χαριτωμένη λεπτομέρεια είναι ότι έχει έτοιμη θέση για να σηκωθεί στο διπλό stand. Πώς σου φάνηκε? Πολύ βελτιωμένο από τα παλιότερα, εννοώ ανεξάρτητα με το ποιο brand έχουν στο τεπόζιτο, ποιοτικά. Σελίτσα, κάθισμα. Αυτά ήταν πάντα καλά. Φρένα, κρατήματα, σελίτσες.
Το μοτεράκι τώρα, ρε Αντώνη, είναι σφιχτό. Δεν το έχω. Εντάξει, δεν το ζόρισα. δεν Ολοκαίνουργιο το μηχανάκι, δεν το ζόρισα καθόλου. Του έκανα εκεί πέρα ένα ανοιγματάκι για να το δει ο κόσμος. Δεν το ζόρισα καθόλου. Αλλά είναι βαρύ το μηχανάκι. Οπότε δεν είναι το μοτεράκι ότι είναι αδύναμο. Είναι ότι το μηχανάκι είναι βαρύ. Και το μοτεράκι στροφάρει ωραία. Δηλαδή, άμα το βαρέσει στα κενά, στροφάρει ωραία. Εντάξει, είναι βαρύ το σασί. Είναι βαρύ το μηχανάκι. Και γι' αυτό λέω ότι το μηχανάκι αυτό δεν κάνει για beginners, για αρχάριους. Είναι βαρύ, είναι βαρύ. Ναι, είναι βαρύ μηχανάκι για να είναι entry bike. Αλλά ξέρεις τι μου φαίνεται εμένα? Ότι αυτό καταρχήν το μηχανάκι κόβει πάρα πολύ. Δηλαδή είναι πολύ ευέλικτο στις στροφές. Δεν εννοώ να στρίψεις, να κουμπίσεις τα αυτιά. Στην πόλη, ανάμεσα στα αυτοκίνητα, στα πεζοδρόμια κλπ. Στρίβει. Στρίβει. Άσχετα από αυτό. Θεωρώ λοιπόν το μηχανάκι, επειδή κόβει, επειδή είναι άνετη θέση οδήγησης, για ένα έμπειρο οδηγό που δεν θέλει να έχει σκούτερ, κάνει για μέσα στην πόλη. Έχεις πάρει χαμπάρι τι έχουν κάνει? Κοίταξε λίγο. Άσε με να τελειώσω λίγο. Κάνει για μέσα στην πόλη. Κάνει ξεκάθαρα για να πας ένα ταξιδάκι με 1-2 άτομα. Ναι. Κάνει για να πηγαίνεις κάθε μέρα στο μπάνιο, δηλαδή τα ψιλομακρινά που λέμε 30-40 χιλιόμετρα. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια μηχανή για κάποιον που μπορεί να έχει για τον α ή β λόγο μόνο ένα μηχανάκι. Δηλαδή ένα μηχανάκι για όλα. 3,5 λιτράκια, 4,5. 3,5. Δεν γκέι, πάντως γενικά δεν γκέι. Κοίταξε λίγο. Παιδιά, είμαι 1,75 είμαι. Κοίτα εδώ. Δηλαδή το έχουν ψάξει το θέμα να είναι και κοντό το μηχανάκι, να πατάνε και οι δύο χαμηλοί αναβάτες κτλ. Και στην καβάλα του είναι άνετο. Σε λίτσα μαλακή, ωραία. Εντάξει. Ναι, είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Δεν είναι... Καλά, και σαν μοντέλο γενικά πάντα έστριβε, φρέναρε. Ναι. Και τώρα φρενάρει. Αν και τα φρένα του πια είναι άνευ μάρκας, φρενάρει. Τι σου λέει αυτό? Ότι πήραν την τεχνογνωσία και αρχίζουν και βγάζουν και φρένα τώρα, κατάλαβε? Εντάξει, φρενάρει, δεν με ενδιαφέρει πώς φρενάρει. Ναι. Βέβαια, δεν ξέρω τι θα γίνει άμα πας ένα ταξίδι 200 χιλιόμετρα. Ένα ταξίδι 400 χιλιόμετρα και πυρώσουν τα φρένα σε κάποιο στροφιλίκι 200 χιλιόμετρα. Αλλά για την ώρα, μια χαρά να πεις τώρα, ένα τέτοιο μηχανάκι δεν είναι για τέτοιους οδηγούς. Ακτινικές τώρα μπροστά, τετραπίστονες και θα πυρώσουν. Εδώ εμείς παλιά κατεβάζαμε τα κούνη για να φρενάρουμε. Πλάκα μας. Δεν είμαστε τώρα στο παλιά, είμαστε σε μια καινούργια εποχή. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το παλιά με το σήμερα. Αυτές οι καινούργιες εποχές οι ωραίες. Ωραίες είναι, γιατί εμένα μ' αρέσει. Μ' αρέσουν τα μηχανάκια σήμερα πιο πολύ από Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που ήρθε αυτή παιδιά η εταιρεία και κατέβασε όλο τον ανταγωνισμό κάτω. Εντάξει, δεν είναι κίνηση του Γκοργόλη. Έχει μαζέψει ζώντες, κουτζέι, νταγιάνκ και όλα τα ζωντανά κινέζικα και τα ταϊβανέζικα, σιμ κλπ. Και παίζει μπάλα, προσπαθεί να κάνει ένα super brand στην Ελλάδα και παίζει τις τιμές παντού. Τους παρέσει ρόλους τους υπόλοιπους. Τους παρέσει ρόλους. Είναι για όλους τους καταναλωτές καλό αυτό? Ναι, ξεκάθαρο. Το έχω πει τόσες φορές. Τους παρέσει ρόλους. Ναι, τους παρασέρεις όλους. Γιατί έχει και το δικό του brand. Μην ξεχνάμε και τον Daytona. Δηλαδή έχει τα τρία κινέζικα τα γερά, ναι. Ζόντες, Κουτζέι και Νταγιάνκ. Ταυτόχρονα έχει και το δικό του το brand, τον Daytona. Εννοείται. Και... Που εισάγει μηχανάκια από τις μάρκες που γουστάρει αυτός, καθαρά. Ναι, και κάνει ένα παιχνίδι. Εντάξει, τώρα είναι ένας επιχειρηματίας ο οποίος κάνει μια κίνηση. Εντάξει, δεν θα κρίνω εγώ. Δεν είμαι εγώ μηχανάκια ξέρω να οδηγάω. Δεν μπορώ να κρίνω επιχειρηματίες. Εγώ αυτό που θέλω να κατεβάζει τις τιμές, γενικά τις κατεβάζει. Εγώ αυτό που θέλω να ενημερώσω τον κόσμο είναι ότι το μηχανάκι, πέρα από το αν είναι καλό ή κακό, αυτό θα το κρίνεις εσύ γιατί είσαι πιο αμερόληπτος και θέλω να τα λες εσύ αυτά που βλέπεις. Το μηχανάκι έχει πλήρη ανταλλακτικών στην Ελλάδα. Πλήρη ανταλλακτικών στην Ελλάδα. Έτσι, δεν περιμένεις μέρα για τα ανταλλακτικά του. Και αυτό είναι πολύ σοβαρό και βασικό. Ναι. Άρεσε και στη Γεωργία. Ναι. Να της το πάρεις δώρο. Πουλήσεις το XT Γεωργία. Καλό. Τώρα ήταν να πάρω ένα XT, δεν το είδες? XTR. XTR. Πιο καλό είναι το XTR. Πας και λίγο χώμα. Από το X και το X πάει. Έλα. Γιατί? Λοιπόν, κατά τα άλλα. Κατά τα άλλα αυτά. Είμαι κομπλέ. Λοιπόν, το πακέτο του έχει καγκελάκια μπρος πίσω. Εννοείται ότι αυτά εμείς τα κόβουμε αυτά, Γιάννη. Έλα, εντάξει, ο άλλος μπορεί να τα θέλει γιατί εντάξει. Ναι, είναι νόμος εσύ να προστατεύεις τα εσύ τα κόβεις για λόγους αισθητικής. Αισθητικής καθαρά, ναι. Καγκελάκια πίσω, θερμενόμενα κλιπών, θερμενόμενη σέλα. Ο χρωματισμός του είναι όλος περλέ, ωραίος μπλε, όμορφος. Αυτά. Το μηχανάκι πιστεύω ότι είναι για τα λεφτά του μια καλή επιλογή. Τέλος. Εγώ να σου πω τι θα ήθελα να είχε. Μια άλλη οθόνη. Όχι, δεν με πειράζει η οθόνη που είναι μικρή. Θα ήθελα να έχω μια δυνατότητα να απενεργοποιώ το ABS.
Ναι, σε αυτό το μοντέλο γενικά το ABS είναι λίγο άγαρμπο, είναι λίγο γρήγορο. Ναι. Είναι λίγο γρήγορο. Ενώ τα φρένα είναι καλά, το ABS δεν είναι το καλύτερο. Ναι, επεμβαίνει πολύ γρήγορα. Ναι. Όλα όχι πολύ. Δεν είναι και το δράμα πριν από 4-5 χρόνια τα μηχανάκια, αλλά είναι ένα κλικ πίσω τεχνολογία από τα σημερινά ABS. Ναι. Είναι δηλαδή λίγο πιο αργό. Θα ήθελα απλά να βγαίνει το ABS να μπορώ να φρενάρω. Πώς φοράει βέβαια, πώς φοράει, απλώς φοράει γενιά 9. Είναι Boss 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ναι, αυτό ναι, ίσως να εισακουστούμε και στο επόμενο μοντέλο να βάλουν, αν και νομίζω τώρα ο νέος νόμος δεν επιτρέπει να τα απεργοποιήσει. Επιτρέπει μέχρι κάποια χιλιόμετρα. Ναι, γιατί τόσα χρόνια οι Κινέζοι και ο Γκοργκόλης ψάχνουν να βρούνε τι επιτρέπεται και τι όχι. Λοιπόν, Αντώνη, εγώ σε ευχαριστώ για το μηχανάκι. Εγώ σε ευχαριστώ που ήρθατε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, Αντώνης. Γιάννης. Τι, εγώ που πάω? Εσύ κάτσε εκεί, καπνίζει και ο σκύλος. Να φύγω, άντε γεια. Αυτό ήταν το SRT 550 και αυτό ήταν άλλο ένα Garage Episode. Από εμένα τη Γεωργία, τον Ιωάννη πίσω από την κάμερα και τον Αντώνη. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.